αδερφοί και αδερφές μου. Επίγον μήνυμα από Αγιορείτη μοναχό, αγαπητά μου παιδιά, έρχονται κύματα θαυμάτων. Από την ιερή σιωπή του Αγίου Όρους, εγώ, ένας ταπεινός δούλος του Θεού, σας γράφω υπό την καθοδήγηση του Άγιου Πνεύματος, απηχώντας τα θεία μηνύματα που δίνονται στους αγγέλους των εκκλησιών, όπως αποκαλύπτονται στις γραφές. Αυτές είναι κεροί και δοκιμασίας και χάρης, και με μια καρδιά γεμάτη αγάπη μοιράζομαι μαζί σας μια αλήθεια που καίει τόσο λαμπερά όσο τα μάτια του Υιού του Θεού, του οποίου το βλέμμα διεισδύει στα βάθη της ψυχής μας. Αποκάλυψη 2.18. Καλούμαστε, αγαπητά παιδιά, να διεκδικήσουμε ένθερμα την πίστη που παραδόθηκε κάποτε στους Αγίους, Ιούδα 1.3. Αυτό δεν είναι μονοπάτι για λιπόψυχους. Όπως οι εκκλησίες της Εφέσου, της Σμύρνης, της Περγάμου, των Θυατήρων, των Σάρδεων, της Φιλαδέλφειας και της Λαοδίκειας, η καθεμία με τις δικές της προκλήσεις και επένους, δοκιμαζόμαστε κι εμείς. Ωστόσο, στεκόμαστε στην αληθινή χάρη του Θεού, Πριαναν Πέτρου 5.12, καλούμενοι να γίνουμε πιστοί μάρτυρες, να κρατηθούμε γερά σε αυτό που είναι καλό και να αγιοποιηθούμε ολοκληρωτικά προετοιμάζοντας τον ερχομό του Κυρίου μας Ιησού Χριστού. 1 Θεσσαλονικής 5.23. Η χάρη, το έλεος και η ειρήνη μας δίνονται από τον Θεό Πατέρα μας και τον Ιησού Χριστό τον Κύριό μας. Άστα Τιμόθεο 1.2. Καθώς αγωνιζόμαστε μαζί για την πίστη του Ευαγγελίου. Φιλιππισίους 1.27. Ας δεχτούμε λοιπόν την προτροπή να παραμείνουμε σταθεροί στην πίστη μας, γνωρίζοντας ότι αυτός που κρατά τα 7 αστέρια και περπατά ανάμεσα στα 7 χρυσά κυροπήγια είναι μαζί μας. Αποκάλυψη 2.1. Αδέρφια, κύματα θαυμάτων είναι πάνω μας. Δεν είναι του είδους που αναζητά ο κόσμος, αλλά θαύματα μεταμόρφωσης, καρδιών που γυρίζουν πίσω στον Θεό, ζώων αγιασμένων με αλήθεια και αγάπη. Αυτά τα θαύματα είναι η καρπή μιας πίστης που ζούμε σοβαρά, μια απόδειξη της δύναμης του Ευαγγελίου. Ας είναι η συνομιλία μας αντάξια του Ευαγγελίου του Χριστού. Φιλιππισίους 1.27. Και ας ανοίξουμε τις καρδιές μας στα θεϊκά μυστήρια που μας περιμένουν. Καθώς μένουμε σταθεροί, ας θυμηθούμε την υπόσχεση προς την Εκκλησία στη Φιλαδέλφεια. Αυτός που είναι Άγιος και αληθινός, κρατώντας το κλειδί του Δαβίδ, ανοίγει πόρτες που κανείς δεν μπορεί να κλείσει. Αποκάλυψη 3.7. Με πίστη, ας περπατήσουμε μέσα από αυτές τις πόρτες, γιατί ένα κύμα θαυμάτων έρχεται και πάνω σε αυτές τις Άγιες υποσχέσεις στεκόμαστε. Βρισκόμαστε σε μία στιγμή επίγουσας αναμονής, αγαπητά παιδιά μου. Τα κύματα των θαυμάτων έρχονται και μας κάνουν νεύμα να προετοιμαστούμε, να θυμηθούμε και να μείνουμε σταθεροί στη χάρη του Θεού. Ας υποστούμε λοιπόν τον λόγο της προτροπής, γιατί με αυτά τα λόγια βρίσκουμε τη δύναμη να αντιμετωπίσουμε ό,τι βρίσκεται μπροστά μας. Εβραίους 13.22. Ας αγκαλιάσουμε λοιπόν, αγαπητά παιδιά, τα μυστήρια για τα θαύματα και την ελπίδα που είναι δικά μας στον Χριστό Ιησού, τον Κύριό μας. Αμήν. Λέγω. Ημήν. Μοναχός Αγαθάγγελος.